Λοιπόν, λέγε με 2 λόγια. Μην ξημερωθούμε. Εδώ κουκλά μου, μας κυνηγάει κανείς? Όχι, μας περιμένουν. Α, μας περιμένουν. Ποιοι? Η Στέλη? Ρε, λέγε τώρα. Τι κάνει ο νυμφίος? Ο νυμφίος εν το μέσο της νυκτός. Μαντρωμένος. Τον έχω στριμώξει στη γωνία και του έχω βάλει και διπλή περίπραξη. Σε ευχηθούμε τώρα να κρατήσει το φράγμα μέχρι το γάμο. Δηλαδή το φοβάσαι το κακό. Κοίτα, τη Δάφνη αγαπάει. Αλλά όπως και να το κάνεις, η Εύα είναι το παιδικό του όνειρο. Και ξέρεις πώς είναι αυτά τώρα τα αποθυμένα. Δεν ξέρεις πότε, πώς και αν θα σου βγουν. Ρε Λουκά, μήπως κάνουμε λάθος? Μήπως δηλαδή το σπρώχνουμε σε λάθος κατεύθυνση? Τι θέλει να κάνουμε δηλαδή? Να επιτρέψουμε στην Εύα να μπει ανάμεσά τους και να τους διαλύσει? Γιατί αυτό θα γίνει αν τους αφήσουμε ξέφραγο αμπέλι. Ξέρω εγώ, μήπως πρέπει να γίνει έτσι. Γιατί? Για να εκδικηθεί η Εύα το Μάνο? Πλάκα μου κάνεις τώρα, Ρενόρα. Η Δάφνη τον αγαπάει τον Νικόλα και θα τον βοηθήσει. Δεν είναι αρπακτικός σαν την άλλη. Ναι, αλλά αν είναι να τους διαλύσει, αυτό μπορεί να το κάνει και μετά το γάμο. Μπα. Άμα παντρευτεί ο Νικόλας τελείωσε. Είναι έντιμος αυτός, θα μείνει με τη Δάφνη. Άσε που και η Εύα θα ξενερώσει. Πόσους παντρεμένους να βάλει πια στο μενού. Σωστό και αυτό. Και με τον καιρό θα την ξεπεράσει κιόλας. Ξέρεις, ειλικρινά δεν μπορώ να καταλάβω το Μάνο. Μια χαρά κοπέλα είναι η γυναίκα του. Όμορφη, έξυπνη, χαμογελαστή, κλασάτη. Πάμπλουτη. Και αυτός τραβιέται με την Εύα. Τι στο διάλο τραβάτε εσείς οι άντρες? Δεν φταίει το φίλο, κούκλα μου. Τα αποθυμένα που λέγαμε, κατάλαβες. Αυτά φταίνουν. Ξέρεις το είναι αυτό. Το ανεκπλήρωτο. Το απαγορευμένο. Η μαγεία της παρανομίας, ξέρω. Βλακεία στο κεφάλι. Ναι, καλά, μπορείς να το πεις και αυτό. Αν και εγώ πρέπει να σου πω ότι διαφέρω. Δεν έχω αποθυμένα εγώ. Εγώ είμαι χορτασμένος άνθρωπος, κούκλα μου. Και οι χορτασμένοι άνθρωποι δεν έχουν καμία ανάγκη. Εσύ καλά κάνεις. Εγώ πηγαίνω γιατί έχω αργήσει. Χαιρετισμούς στο Στέλιο, βρε. Δεν θα παραλείψω, μπρε. Ναι. Έλα, Λουκάκο. Και έλεγα θα πάρει, δεν θα πάρει. Ακόμα σπίτι είσαι? Ετοιμάζομαι να πάω από το γαμπρό. Τις βέρες τις πήρες? Αμάν, τις ξέχασα. Δεν σε πιστεύω. Πού έχεις το μυαλό σου, ρε παιδάκι μου? Δηλαδή, αν δεν σε παίρνω τώρα εγώ τηλέφωνο. Σιγά ρε ψάρι. Εσένα περίμενα να μου τις θυμίζεις. Ωραία πλάκα, βλάκα. Α, κάνει και ρήμα. Εσύ πότε θα πας από την Ήφη να τη στολίσεις? Τώρα πάω από εκεί. Άντε, μπράβο. Και πού είσαι? Κανονίστε άμα στήσετε κανένα 2 ώρες στην εκκλησία. Ναι, για τέτοια είμαστε τώρα. Να σου πω, αφού καβατζάρα με τη νύχτα χωρίς απρόπωτα, τι λες? Θα γίνει ο γάμος? Θεού θέλοντος και Νικόλαιο επιτρέποντος, μάλλον. Ναι, Αλλά είσαι στη Δαφνή? ναι, εδώ είμαι. Ναι, δεν σ' ακούω και πολύ καλά. Έχουμε εξελίξεις? Τη χειρότερη. Ο γάμος δεν θα γίνει. Όχι ρε γαμώτο. Δεν το πιστεύω, το έκανε ο ηλίθιος. Ναι, το έκανε. Δεν έπρεπε να τον αφήσω ρε γαμώτο να φύγει. 5 λεπτά μου είπε να βγω έξω να πάρω αέρα. Τι να έκανα ρε Νωρά? Να τον αλυσόδαινα εδώ μέσα? Λουκά, όπα. Δεν μπορούσες να κάνεις τίποτα. Ούτε εσύ, ούτε κανείς μας. Άστο να πάει στο διάλογο. Δεν το πιστεύω, δεν το πιστεύω. Εκεί τι γίνεται τώρα, η Δάφνη πώς είναι? Τώρα νομίζω ότι είναι κατάλληλη στιγμή να σου πω λεπτομέρειες. Εγώ τι μπορώ να κάνω? Ό,τι κι εμείς. Να αρχίσεις να ειδοποιείς κόσμο. Και να τους λέω τι? Την αλήθεια, Λουκά. Την αλήθεια. Το πιστεύω, δεν το πιστεύω. Τι έγινε, τι με ήθελες? Καλώς τα δεχτήκαμε. Ποιος? Ο Νικόλας. Πλάκα κάνεις. Τώρα με ειδοποίησαν. Είναι κάτω και ανεβαίνει. Καλά, έχει πολύ μεγάλο θράσος, Όλα εκπλήξεις είναι τελευταίο το παλικάρι. Και τι έρχεται να μας διδάξει σήμερα? Κυριακή κοντή γιορτή. Εδώ. Ο νυμφίος έφτασε. Γεια σας. Καλώς τον. Τι χαμπάρια? Ήρθες για καφέ και παξιμάδι? Εντάξει, το ξέρω. Αυτή τη στιγμή δεν έχετε και την καλύτερη γνώμη για μένα. Σώπα καλέ, γιατί το λες αυτό? Ήρθα μόνο να σας ενημερώσω ότι εγώ με την Εύα παντρευόμαστε. Ας το διάλο, ρε Νικόλα. Ας το διάλο. Χαλάρωσε, ρε Νόρα. Χαλάρωσε, μπας και
πούμε δύο κουβέντες. Τι να χαλαρώσω, ρε Λουκά, τώρα να χαλαρώσω! Τι μου λες? Και εσύ, ρε Νικόλα, τι πήγες και έκανες? Ό,τι μπορούσα έκανα. Τη Δάφνη τη σκέφτηκες καθόλου? Ή σου έχει πάρει το κεφάλι ο πολύ ο έρωτας? Από εκεί έρχομαι. Πήγα και τη βρήκα. Μιλήσαμε. Τις πρόλαβες και τα χαρμόσυνα? Δεν ήθελα να το μάθει από άλλους. Είσαι απίστευτος, ρε. Απίστευτος είσαι. Λοιπόν, παιδιά, τη ζήτησα συγγνώμη. Της είπες και το πετυχημένο. Μπράβο. Δεν μπορούσα να κάνω τίποτα καλύτερο. Μπράβο, ρε. Πολύ ωραίο επιχείρημα. Σαν δικηγόρος το λέω. Δεν μπορείς να καταλάβεις, Νόρα. Ασφαλώς δεν μπορώ. Και δεν θέλω. Τόσα χρόνια μας κρίνεις όλους. Μας περνάς από 10 κόσκινα. Και πας και κάνεις τη λαμογιά της χιλιετίας. Τι να σου πω, ρε. Δεν είναι έτσι. Δεν με ενδιαφέρει η ερμηνεία σου. Από μένα έχεις ένα τεράστιο χ. Delete. Νικόλας, τέλος. Τι είχαμε, τι χάσαμε. Εμείς μια χαρά θα είμαστε. Και εμείς και η Δάφνη. Τράβα εσύ με την Εύα και να χαίρεσαι το ένα στον άλλον. Ένα σου λέω μόνο. Μη στραβώσει κάτι και έρθεις μετά σε μένα για βοήθεια. Δεν ξέρω τι θα κάνει ο Λουκάς, αλλά σε μένα ούτε να το διανοηθείς. Ακούς?